Σας καλωσορίζω με αγάπη κάθε μία από εσάς σε αυτόν τον ιερό κύκλο. Σήμερα συναντιόμαστε με μια κοινή πρόθεση. Να αναγνωρίσουμε, να τιμήσουμε και να απελευθερώσουμε τους φόβους που δεν υπηρετούν πλέον την εξέλιξή μας. Δεν ήρθαμε να πολεμήσουμε τίποτα. Δεν ήρθαμε να απορρίψουμε κανένα κομμάτι του εαυτού μας. Ήρθαμε να φέρουμε στο φως ό,τι είναι έτοιμο να μετουσιωθεί. Τώρα πάρε μια βαθιά εισπνοή και άφησε αργά τον αέρα να φύγει. Άλλη μια βαθιά εισπνοή και εκπνοή. Και άλλη μια φορά, αφήνοντας κάθε ένταση να μαλακώσει. Φέρε τώρα την προσοχή σου στα πέλματά σου. Φαντάσου ότι από τα πέλματά σου αρχίζουν να απλώνονται φωτεινές ρίζες. Κατεβαίνουν βαθιά μέσα στη γη. Περνούν μέσα από όλα τα στρώματα του εδάφους. Κατεβαίνουν ακόμη πιο βαθιά, μέχρι που αγγίζουν τον φωτεινό πυρήνα της γης. Νιώσε αυτή τη σύνδεση. Νιώσε ότι σε κρατά, ότι σε στηρίζει, ότι είσαι ασφαλής. Και τώρα, πολύ ψηλά πάνω από το κεφάλι σου, άνοιξε ένας ουρανός γεμάτος λευκό χρυσό φως. Μια στήλη φωτός αρχίζει να κατεβαίνει προς το μέρος σου. Αγγίζει το κεφάλι σου. Περνά μέσα από το σώμα σου. Μέσα από κάθε κύτταρο. Μέσα από κάθε ανάμνηση. Μέσα από κάθε σκέψη. Καθαρίζοντας απαλά ό,τι δεν χρειάζεσαι αυτή τη στιγμή. Με κάθε εκπνοή ελευθερώνεις. Με κάθε εισπνοή γεμίζεις φως. Τώρα ήρθε η ώρα να χαλαρώσεις το σώμα σου. Πρώτα το πρόσωπο, το μέτωπο, τα μάτια, το σαγόνι, το λαιμό, τους ώμους, τα χέρια, το στήθος, την κοιλιά, τη λεκάνη, τα πόδια, τα πέλματα. Ολόκληρο το σώμα σου είναι τώρα πιο ήρεμο, πιο απαλό, πιο δεκτικό. Φαντάσου τώρα ότι όλες εμείς στεκόμαστε σε ένα κύκλο φωτός. Ένα κύκλο αγάπης. Ένα κύκλο αποδοχής και ασφάλειας. Στο κέντρο του υπάρχει μια λαμπερή σφαίρα φωτός. Από την καρδιά κάθε μιας ξεκινά μια ακτίνα, το εσωτερικό μας φως,
οι ακτίνες ενώνονται στο κέντρο με τη φωτεινή σφαίρα, στο κέντρο του κύκλου και δημιουργούν ένα πανίσχυρο πεδίο θεραπείας. Ένα πεδίο που μας κρατά, μας στηρίζει και μας επιτρέπει να είμαστε αληθινές. Μέσα σε αυτό το ασφαλές πεδίο, στρέψε την προσοχή σου προς τα μέσα. Και ρώτησε απαλά τον εαυτό σου. Ποιος φόβος είναι έτοιμος να μου φανερωθεί σήμερα? Μην πιέσεις τίποτα, μην αναζητήσεις τίποτα, απλώς παρατήρησε και άφησε να εμφανιστεί ό,τι είναι έτοιμο. Ίσως ως εικόνα, ίσως ως σύμβολο ή ως μορφή ή ως συναίσθημα. Όπως και αν έρθει, καλωσόρισέ το. Κοίταξέ το τώρα με τα μάτια της καρδιάς και πες του: σε βλέπω, σε αναγνωρίζω, σε ευχαριστώ γιατί κάποτε προσπάθησες να με προστατεύσεις και ίσως το έκανες. Σε ευχαριστώ για όσα με δίδαξες. Παρατήρησε τώρα τι συμβαίνει μέσα σου. Και τώρα ρώτησέ τον: τι προσπαθούσες να προστατεύσεις μέσα μου? Και άφησε την απάντηση να έρθει, χωρίς προσπάθεια, χωρίς ανάλυση, μόνο παρατήρηση. Πάρε μια βαθιά αναπνοή και καθώς εκπνέεις, νιώσε ότι ανακτάς όλη τη δύναμη που είχες παραχωρήσει σε αυτό το φόβο. Η δύναμη σου επιστρέφει, η ενέργειά σου επιστρέφει, η ελευθερία σου επιστρέφει. Και ο φόβος αρχίζει να μικραίνει, να χάνει την έντασή του, να γίνεται πιο ελαφρύς, πιο διάφανος, πιο ανίσχυρος.
Στο κέντρο του κύκλου μας τώρα, μια πανίσχυρη στήλη λευκού φωτός κατεβαίνει από τον ουρανό και ταυτόχρονα αναδύεται από τη γη. Το φως της τροφοδοτείται από την καρδιά όλων μας. Μια στήλη καθαρής αγάπης, καθαρής θεραπείας, καθαρής μεταμόρφωσης. Όταν νιώσεις έτοιμη, πάρε στα χέρια σου αυτή τη μορφή που πήρε ο φόβος, που αναδύθηκε από μέσα σου, και πες: σε ευχαριστώ, ο ρόλος σου ολοκληρώθηκε. Επιλέγω να προχωρήσω με εμπιστοσύνη. Είσαι ελεύθερος να επιστρέψεις στο φως. Και λέγοντας αυτό, άφησέ τον να εισέλθει μέσα σε στήλη φωτός. Παρατήρησε καθώς διαλύεται. Μεταμορφώνεται. Επιστρέφει στην πηγή. Τώρα, εκεί που κάποτε υπήρχε ο φόβος, γεννιέται φως, χρυσό, φως ζεστό, θεραπευτικό. Γεμίζει κάθε κενό, κάθε κύτταρο, κάθε ανάσα. Και μέσα από αυτό το φως γεννιούνται νέες ποιότητες. Θάρρος, εμπιστοσύνη, δύναμη, σταθερότητα, πίστη στον εαυτό σου. Νιώστες να ριζώνουν μέσα σου. Δεν χρειάζεται να μη φοβάσαι ποτέ. Χρειάζεται να θυμάσαι ποια είσαι. Χρειάζεται να θυμάσαι ότι είσαι μεγαλύτερη από κάθε φόβο. Ότι έχεις τη δύναμη να επιλέγεις. Ότι έχεις τη δύναμη να προχωράς. Ακόμη και όταν ο δρόμος είναι άγνωστος. Ο κύκλος μας ολοκληρώνεται. Ευχαριστούμε τη γη για τη στήριξή της. Ευχαριστούμε το φως για την καθοδήγησή του. Ευχαριστούμε τον εαυτό μας για το θάρρος του. Νιώσε ξανά τα πέλματά σου, το σώμα σου, την αναπνοή σου.
Σηκώνεσαι σιγά σιγά τα δάχτυλα των χεριών, τα δάχτυλα των ποδιών. Άρχισε να κουνάς το σώμα σου. Πριν σηκωθείς, πάρε μια βαθιά εισπνοή. Και άλλη μια. Και άλλη μια. Φέρνοντας μαζί σου όλη τη δύναμη αυτής της εμπειρίας. Και όταν νιώσεις έτοιμη, άνοιξε απαλά τα μάτια. Επιστρέφοντας στο εδώ και τώρα. Πιο ελεύθερη, πιο δυνατή, πιο κοντά στην αλήθεια της ψυχής σου. Και έτσι είναι. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ και μοιραστήκαμε αυτή την απελευθερωτική εμπειρία. Να έχετε μια όμορφη, χαρούμενη μέρα με ειρήνη και ευλογίες πολλές στο δρόμο σας. Μέχρι να βρεθούμε ξανά, να σας αγαπάτε και να σας φροντίζετε όπως σας αξίζει.